Βρίσκονται των δύο ιατρών που είχαν τεθεί σε διαθεσιμότητα στο Μακάριο Νοσοκομείο. Τρεις ήταν στο σύνολο. Οι δύο επιστρέφουν στα καθήκοντά τους. Και θα μιλήσουμε αμέσως μαζί με τον Κωνσταντίνο Αθανασίου, τον Σύμβουλο Επικοινωνίας του Υπουργού Υγείας. Καλό μεσημέρι, Κωνσταντίνε. Καλό μεσημέρι, Ονούφρια. Καλό μεσημέρι και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, κρίνεται ότι αφήνει εκτεθειμένο το Υπουργείο η απόφαση αυτή για επιστροφή των δύο ιατρών, παρά την προτροπή και την υπόδειξη του Υπουργού της Υγείας και την απόφαση της ΕΔΗ εν συνεχεία. Δεν έχουμε να ασκήσουμε κριτική ή να πούμε περισσότερα για την απόφαση του δικαστηρίου, αγαπητοί Ονούφριε. Γίνονται σεβαστές οι αποφάσεις του δικαστηρίου και πρέπει να γίνουν από όλους μας. Άρα εδώ υπάρχει εξέλιξη, άρση της διαθεσιμότητας και επιστρέφουν οι συγκεκριμένοι ιατροί πίσω στα καθήκοντά τους. Την ίδια ώρα, ως Υπουργείο Υγείας, αναμένουμε την κατάληξη της έρευνας από πλευράς της αστυνομίας για αυτό το θλιβερό περιστατικό που αφορά τον θάνατο ενός ανήλικου κοριτσιού και σίγουρα να δούμε ποια θα είναι η απόφαση, η κατάληξη της έρευνας από την αστυνομία. Εσείς εμένετε στη θέση ότι ήταν ορθή απόφαση του Υπουργού Υγείας να θέσει μέσω μιας διαδικασίας έρευνας και από την αστυνομία σε διαθεσιμότητα τους ιατρούς. Και πάλι δεν θα κρίνουμε εμείς αν είναι ορθή ή λανθασμένη οποιαδήποτε απόφαση ενέργεια. Αυτό που έπραξε. Όχι του δικαστηρίου, η δική σας, του Υπουργού Υγείας. Αυτό που έπραξε το Υπουργείο Υγείας, η ακολούθηση όλες τις διαδικασίες που ακολουθούνται σε τέτοιες περιπτώσεις, δηλαδή όπου υπάρχουν καταγγελίες και από τη στιγμή που υπήρχε μία έρευνα από πλευράς λειτουργού που ορίστηκε από πλευράς του Υπουργείου, του Υπουργείου Υγείας, δηλαδή από ιατρό όπου διεξήγαγε έρευνα για το συγκεκριμένο περιστατικό και υπήρχαν κάποια αποτελέσματα, έγιναν αυτές οι διαδικασίες που έκρινε το Υπουργείο ότι θα έπρεπε να γίνουν. Σωστό, είναι στην ευκαιρία του Υπουργού όμως και εφόσον, γιατί καθορίζεται μέσα από τις πρόνοιες της νομοθεσίας, ότι εφόσον υπάρχουν λόγοι, και θυμάμαι που ήταν και φιλοξενούμενος εδώ στην εκπομπή ο Υπουργός της Υγείας, ο οποίος αναφέρθηκε στους λόγους της διαθεσιμότητας και είχε αναφέρει χαρακτηριστικά ότι θα μπορούσε να επηρεαστεί υλικό κατά τη διάρκεια των ερευνών, να χαθεί ένας φάγελος. Για ποιο φάγελο μιλούσε ο Υπουργός, αφού εδώ κρίνεται από το δικαστήριο ότι δεν συντρέχουν λόγοι. Αυτό λοιπόν που έγινε, αγαπητέ Ονούφρια, είναι ότι μετά από την έρευνα που υπήρχε από πλευράς του Υπουργείου, κρίθηκε ότι θα πρέπει να υπάρξει αυτό το αίτημα από πλευράς Υπουργείου προς την Επιτροπή Δημόσιας Υπηρεσίας. Άρα από εκεί εναπόκειται στην ΕΔΗ να αποφασίσει. Υπήρχε η απόφαση, τώρα υπάρχει αυτή η εξέλιξη με την απόφαση του δικαστηρίου. Επιστρέφουν οι δύο ιατροί. Εμείς παραμένουμε προσιλωμένοι στο στόχο που είναι η διασφάλιση αρρύθμισης λειτουργίας του νοσηλευτηρίου και η παροχή ποιοτικών υπηρεσιών υγείας σε παιδιά και στη μητέρα και σίγουρα αναμένουμε την ολοκλήρωση της έρευνας από πλευράς της αστυνομίας. Ναι. Αν δηλαδή υπάρχει οποιοδήποτε αδίκημα από οποιοδήποτε άτομο. Ναι, αλλά ξέρετε, φάνηκε ότι ήταν αχρίαστο. Δηλαδή προκλήθηκε όλη αυτή η ταλαιπωρία, έγιναν διαμαρτυρίες των οικογενειών, των παιδιών που αναφέρονταν σε προβλήματα σε σχέση με την περίθαλψη των παιδιών τους, ειδικά για τον έναν γιατρό που τα παρακολουθεί χρόνια. Χρειάστηκε να έρθει γιατρός από το εξωτερικό, από την Ελλάδα συγκεκριμένα, και τι θα γίνει με τη γιατρό τη συγκεκριμένη. Αγαπητοί Ονούφρια, θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι υπάρχει, και θα υπενθυμίσω ότι υπάρχει μια έρευνα από πλευράς Υπουργείου. Ως Υπουργείο Υγείας έχουμε διασφαλίσει ότι δεν θα διαρρεύσει αυτή η έρευνα και δεν έχει διαρρεύσει κάτι μέχρι στιγμής. Δεν μπορούμε να πούμε περισσότερα. Υπάρχει αυτή η έρευνα που έγινε από πλευράς Υπουργείου, τώρα την έχει η αστυνομία και συνεχίζει την εξέταση της υπόθεσης και άρα το Υπουργείο Υγείας έπραξε αυτό που θα έπραξε σε κάθε περίπτωση, δηλαδή που υπήρχαν στοιχεία σε σχέση με την έρευνα που διεξήγαγε ο ερευνώντας λειτουργός που διορίστηκε από πλευράς του Υπουργείου Υγείας. Ναι, τι θα γίνει με τον γιατρό που ήρθε από το εξωτερικό προς αναπλήρωση? Όλα αυτά τα διαχειρίζεται ο Οργανισμός Κρατικών Υπηρεσιών Υγείας. Αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι από την στιγμή που επιστρέφουν οι γιατροί και θα εκπνεύσει τις επόμενες μέρες και η περίοδος όπου θα παρέμεινε ο γιατρός στην Κύπρο, τότε είναι ένα θέμα το οποίο χειρίζεται ο Οργανισμός Κρατικών Υπηρεσιών Υγείας και ο στόχος είναι και από πλευράς ΟΚΙΠΗ και από πλευράς Υπουργείου Υγείας ότι θα γίνουν τα πάντα για να διασφαλιστεί η εύρυθμη λειτουργία του νοσηλευτήρου. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο το θέμα τώρα, γιατί έχουμε τα επιδημιολογικά δεδομένα από την Εθνική Αναφορά και έχουμε και 8 θανάτους από COVID. Φαίνεται ότι ανεβαίνει και ο αριθμός των νοσηλιών, Κωνσταντίνε. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι παρατηρείται μια σταθεροποίηση στις νοσηλίες. Υπάρχουν αυξομοιώσεις. Σίγουρα υπάρχει
αύξηση της επιμολύνσης και είναι και γι' αυτό που χρειάζεται συνεχώς υπενθύμηση για την τήρηση των μέτρων ατομικής προστασίας. Και ο εμβολιασμός για τα άτομα που εμπίπτουν στις ευάλωτες ομάδες του πληθυσμού, άτομα ηλικίας 60 ετών και άνω, αυτή η ηλικιακή ομάδα δηλαδή, θα πρέπει να ασπεύσει σε εμβολιαστικά κέντρα και να εμβολιαστεί με ενισχυτική δόση εμβολίου. Ναι. Γι' αυτό, αγαπητέ Ονούφριε, διευρύνεται το ωράριο λειτουργίας των εμβολιαστικών κέντρων και για το Σάββατο 26 Νοεμβρίου και 3 Δεκεμβρίου θα λειτουργήσουν τα εμβολιαστικά κέντρα σε όλες τις επαρχίες, πλην εξαιρουμένων των εμβολιαστικών κέντρων σε Κυπερούντα και Πόλη Χρυσοχούς. Άρα θα μπορούν οι πολίτες αυτά τα δύο, τα ερχόμενα δύο Σάββατα, να σπεύσουν να εμβολιαστούν. Υπάρχει σκέψη να συγκληθεί η επιδημιολογική ομάδα? Είναι κάτι το οποίο ενδέχεται εντός της εβδομάδας, αν κρίνει ο Υπουργός ότι πρέπει να υπάρχει οποιαδήποτε σύσκεψη, να συγκαλέσει σύσκεψη. Αυτή τη στιγμή ο Υπουργός βρίσκεται στο Μάνο, που εκεί υπάρχει υψηλή επίπεδου συνάντηση με υπουργούς και άλλους οργανισμούς για την μικροβιακή αντοχή. Και όταν επιστρέψει ο Υπουργός, είναι κάτι το οποίο θα εξεταστεί. Όμως θα πρέπει να συνεχίσουμε την ενημέρωση των πολιτών για τα ωφέλη του εμβολιασμού. Και γι' αυτό, αγαπητοί Ονούφριοι, από αύριο θα είναι και διαθέσιμο το εμβόλιο της Μοντέρνα, το επικαιροποιημένο εμβόλιο, το οποίο καλύπτει τις υποπαραλλαγές Β4, Β5 της παραλλαγής όμικρου. Υπάρχει περίπτωση επαναφοράς μέτρων? Είναι κάτι το οποίο δεν αξιολογείται από πλευράς Υπουργείου Υγείας, είναι κάτι το οποίο δεν αξιολογείται από τα μέλη της Συμβουλευτικής Επιστημονικής Επιτροπής και είναι κάτι το οποίο δεν κρίνεται χρήσιμο μετά από 2,5 χρόνια πανδημίας να συζητάμε για την επαναφορά οποιονδήποτε μέτρο. Είναι εδώ που θα πρέπει όλοι να αντιληφθούμε, να συνειδητοποιήσουμε ότι ο ιός θα βρίσκεται ανάμεσά μας και άρα από τη στιγμή που υπάρχει εμπειρογνωμοσύνη και τεχνογνωσία, δεν θα τρέχουμε στην επιβολή οποιονδήποτε περιοριστικών ή προστατευτικών μέτρων. Μάλιστα. Θα πρέπει να γίνει συνήθεια, θα πρέπει να ευαισθητοποιηθούν οι πολίτες και να υπάρχει η τήρηση των μέτρων ατομικής προστασίας. Συλλογικά και ατομικά να μπορέσουμε να συμβάλλουμε στη διαχείριση της πανδημίας. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ, Κωνσταντίνε. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε τις εικόνες από την